εδώ είμαστε στους VIP. Διώχτε! Παίκτη, παίκτη, παίκτη! Έχει τόσο παίκτη περιοχή, τον έξω πάνω. Τρεις, 4. Έβγες τώρα. Πήγε, πήγε. Έλα, έλα. Μπράβο, Άγγελε! Άγγελας! Πίεσε! Πίεσε, μωρέ. Να το. Πάμε, μαρκάρετε, Μιχάλη, γύρνα. Ήρεμα, Γιώργο. Μπράβο, ρε Μάικ. Μπράβο, ρε Μάικ. Ωραία, ωραία. Πάμε, πάμε. Άστι. Έλα, ρε Μίτσο. Έχει νερό πάνω και Άγγελε, έλα πιο άκρη. Μπράβο. Πάντως δεν θα αφήναμε τα παιδάκια, έμαθα. Ο Χρήστος δεν θα αφήναμε τα σπανάκια, δεν θα αφήναμε. Μπράβο, γραμμή. Δεν πειράζεται, θα τα βγάλετε εσείς ρε πέρα, ρε, μόνοι σας. Έλα. όλοι μισή μας. Τώρα, Σπύρο, τώρα! Στάθη, πρόσεχε, Στάθη, πίσω. Πάμε, Γιώργο, πάμε, Γιώργο. Στάθη, πίσω. Μπράβο, Γιώργο. Πάμε, παίκτες, πάμε, παίκτες. Επιλέγουμε το πάρτι από την ομάδα, μην τρελαθούμε. Ναι, ρε. Το ποδόσφαιρο και το πάρτι μακριά. Άγγελε. Μπράβο, πολύ καλό. Μιχάλη, ανέβα, μάρκαρε. Μπροστά σου. Δεν χρειάζεται τείχος. Μιχάλη! Ηρενόη. Έφυγες. Δεν έβγαλε. Έλα, Κωστάκη. Μπράβο, Κωστάκη. Ανέβα, Άγγελε. Ο Αμπελάρδος θα έρθει, ο Άμπε.
τα έκανες πάλι μαντάρα. Μιχάλη εκεί. Σπύρο το μπουφόν. Θα βγει και ο απέναντι. Θα βγει και ο απέναντι να φωνάξει. Μπράβο, Ανδρέα. Είναι στον πάγκο. Είσαι καλά. Μπράβο, δεν πειράζει. Πάμε πάλι. Πάλι. Αυτό είναι. Αγία μου. Πάμε, Πάμε, Γιώργη, Μιχάλη, Γιώργη, πίσω. Out. Άγγελε. Βοήθα τον εκεί. Δεν αφήσεις μόνο τους. Μιχάλη, βοηθάμε στην άμυνα όταν μας κάνουν επίδεση. Πάμε. Ανέβα, Αγγελάκο, ανέβα. Δικιά σου, Γιώργη. Μπράβο. Ξανά. Ήρεμα, φύγατε. Μόνοι σας. Μπροστά. Μπράβο. Καλή μπροστά γρήγορα. Μπράβο. Έλα, Μιχάλη. Έλα. Μπράβο, Μιχάλη. Ναι, πήγαινε κάτω. Ωραία που μιλάμε. Όλο. Έλα μωρέ τώρα. Έλα μωρέ. Έτσι. Μπράβο ρε. Άστη μας, στάθη μην κουράζεις. Μπράβο, ρε Σαλή. Πήγε, Άγγελε. Μόνος σου, κατέβα. Τώρα. Συνέχισε. Πάμε. Μπράβο, Ανδρέα. Εκεί, να μην τρελάξουνε. Πάμε. Πάμε Μιχάλη, μπράβο, πάμε. Μπράβο, Μουρινιό. Ανδρέα, στον παίχτη σου. Πάμε Γιώργη, μόνος είσαι. Άγγελε. Πήγε, ρε. Μπράβο, ρε. No one. Εμείς θα είμαστε. Εσείς θα βάλετε τα δυνατά σας. Παίχτη, Μάικ. Θα βάλετε τα δυνατά σας. Μαρία, πώς θα χρονογραφείς? 10 λεπτά. 10 λεπτά, άλλα 10 λεπτά.
Πάμε, Μάικ. Απάνω του. Μπράβο. Να φύγει. Μιχάλ, το μπουφάν. Α, άλλος από εδώ. Ανάθεμά σας. Μπράβο, ρε Γιάκο, μπράβο. Κίνηση. Πάμε, πάμε. Ηλίας, Ηλίας. Μπράβο, ρε Γιάκο. Μπράβο, πάμε, δεν πειράζει, πάμε. Μπράβο. Έλα, Άγγελες. Ρίξε. Άγγελος, Άγγελος. Μπράβο. Όχι, έλα. Κάτω. Κοίτα, ωραία. Γύρνα, Άγγελε, πιο πίσω τώρα. Τόμας. Μάικ. Μπουφάν. Ο Άγγελος. Για φωνάξτε τον ρε παιδιά. Σηκώστε χέρια η ομάδα. Θα μας δει που θα πάει. Δεν έχει τον κόσμο εδώ από κάτω εκεί. Πάμε στα δάκο. Έλα, μωρά, στις τρίπλες δώσε πάσα. Όλα κι άσα αγώνας άντρε. Ή εκεί δύο. Τεσσάρια πεντάρια. Ήρεμα, ήρεμα. Μπράβο, ρε, Ωραίο. μπράβο. Έλα, Άγγελε, δικό σου. Μόνος σου, μόνος σου, μόνος σου. Σήκω, σήκω. Αυτό πίσω είναι τα τεσσαράκια κανονικά. Σήμερα είναι τα τριάρια κανονικά. Βέβαια. Ήρεμα, ήρεμα. Άγγελος. Καλώς την ομάδα. Δεν θα πρακτικά σπέρτο. Καλησπέρα, έλατε εδώ. Δεν έχω κανέναν, Άγγελε, σιγά του έλα σε στο τσάι. Μπράβο, Αγγελιάκο. Τι έγινε. Δεν έχουμε κόσμο, Έλα, δεν μεγάλη μουσίκα είναι. Μεγάλη μπάλα, μεγάλη μπάλα. Μουσίκα είναι. Όλο το βράδυ παρτία. Που θα τους πληρώνετε η μασική μέτρα. Μόλις σκεφτείτε το Γιώργο. Πάρε τηλέφωνο τον Αβαγό να βάλει 500 στην πλάκα. Μπράβο, βοήθα τον. Ανδρέας, Ανδρέας. Άντε, κάτσε από πάνω. Εμείς θα βοηθήσω. Πάμε, πάμε, πάμε. Να καθαρίσει. Δεν πρόκειται εδώ να πάω λίγο. Άμα παίξουμε. Πάμε στα θάκο. Υπομονή, υπομονή, σφίγγουμε λίγο δόντια, πάμε. Τι είναι αυτό το πράγμα εδώ. Έφυγαν, έφυγαν. Έλα, έλα, είναι κι άλλα μπούς. Ναι, Βάγγελη τώρα. Είναι κι άλλα. Σίδα Σπύρο. Μπράβο, δεν πειράζει. Έλα και τρίτο. Μπράβο. Μπράβο, δεν πειράζει. Δεν πειράζει, ωραίο, πάμε. Ήρεμα, ήρεμα. Ο Χρήστος λέει θα πάει αύριο με τα τεσσαράκια. Τι έγινε, Κωνσταντίνος, καλά, Γιώργος, εντάξει, καλά στο χέρι, δυνατά, Ζήτα Σπύρο, ζήτα, βοήθα τον, βοήθα. Μόνος του, ο Στάθης. Βοήθα, ζήτα μπάλα. Πίσω, Αντρέα. Ήρεμα, ρε. Να φύγεις τώρα, φύγει έτσι θα την πάρουμε. Έλα, Άγγελε. Το σουτ.
Μπράβο ρε Γιάκο, μπράβο. Ανεβείτε, ανεβείτε. Πάμε με τις! Φύγε! Να πάει ο Άγγελος. Σκοτίνιασε. Όπα, ο γιος. Να τους, έφυγε. Έφυγε. Κάνε το ρήγμα πάλι. Βοήθα Σπύρο. Μπράβο. Μπράβο, Ηλία. Στάθη! Φώναζε, Ηλία. Σημάδεψε, Μάικ! Μπορεί, να το. Μα δεν μπορεί. Το καλό είναι εκεί να κάνει ένα σετ. Μιχάλη, εκεί και λίγο πιο πίσω, εκεί, όπα. Πάρε, πάρε. Πάμε. Να φύγει. Να φύγει, Στάθη. Μπράβο. Μπράβο, Στάθη, μπράβο. Αυτό είναι, το εύκολο. Δεν παίξεις, Σπύρο. Μιχάλη, πίσω, εκεί. Φύγατε τώρα, μαζί φύγατε. Τι πιάνεις. Βοήθα τον Άγγελε. Για κοίταξε και για το βαστάκι το Κωνσταντίνο. Έδωσε σπάσα και έμεινε στάση. Άγγελε, Σπύρος, γρήγορα. Στάθης. Κύριε, φύγε τώρα. Σταματάτε. Στο κενό χώρο. Να το. Ήρεμα. Μπράβο. Πάμε. Μπράβο, δεν πειράζει. Πάμε, Μάικ. Ήρεμα, μπράβο. Πέρασε. Μπράβο, ρε Στυλάκο. Ναι. Ένα, δύο, κουραστεί, ρε. Έχει βάλει το Μιχάλη που είναι μπροστά. Πάμε. Μπράβο, Μιχάλη, μπράβο. Όπα, Πάμε, ξανά, μπράβο. Ήρεμα. Μάικ, ήρεμα το παιχνίδι σου, πολύ καλά. Πάμε στον παίκτη. Πάμε, Μπροστά. πάμε, αγόρι μου. Ζήτα. Όπα, δεν σφίγγεις ο διαιτητής, όπα. Περίμενε, Αργύρη. Άγγελε, από πιο μακριά και έλα, πιο μακριά, μπράβο. Πήγαινε πιο μακριά. Στάθη, όχι κατευθείαν μέσα. Στάθη, ήρεμα. Μπράβο ρε Κωνσταντίνε! Πάμε Μάικ, πάμε! Πάμε, Ηλία. Μπράβο, ρε Γιάκο. Διώξε! Ας την τρίπλα, διώξε! Φύγε, Άγγελε, πάμε. Μπράβο, πολύ καλό, πάμε. Μπράβο, βοήθα τον. Δώσου στήριγμα, μπράβο. Ξανά, Μπράβο ρε παιδιά. Στάθης. Μπράβο. Σας. Λίτο. Καλή. Πάμε. Καλή, μην ανεβαίνεις άλλο, εκεί κάτσε. Τι να κάνει. Ποιος Σπύρο φωνάζει. Μην ανεβαίνεις Μιχάλη, εκεί, στον παίκτη σου. Πήγε Σπυρό. Μπράβο. Τι είναι αυτό. Πάω. Μιχάλη, μην ανεβαίνεις άλλο.
Και το σκότωσε. Το σκότωσε. Μπράβο ρε Σπυράκο, μπράβο αγόρι μου, μπράβο, πάμε, δεν πειράζει. Μιχάλη πίσω σου. Λίχτο, Προκόπη. 21,5 πήγε. Σέντρο, σέντρο Στάθη. Μπράβο, Στάθη.